Έτσι λοιπόν, παρακάμπτεται το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Εδώ ήταν για κύρωση και τώρα μας λένε για μια απλή συζήτηση και ενημέρωση. Θα πρέπει η κυβέρνηση να το αποσύρει. Διότι πραγματικά αποδεικνύεται για μια ακόμη φορά ότι η επίκληση του συντάγματος είναι πλέον λάστιχο. Όποτε θέλουν το τσαλαπατάνε και όποτε θέλουν το επικαλούνται. Κύριε Κεφαλογιάννη, για ένα λεπτό, ορίστε. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Μπορεί η κυβέρνηση να ψηφίσει αυτή τη διάταξη με δικιά της ευθύνη. Δεν μπορεί να έχει όμως την σύμφωνη γνώμη της αντιπολίτευσης. Και βεβαίως στη διαδικασία διευκόλυνσης του κυβερνητικού έργου μπορεί το Προεδρείο να αποφασίζει και το ίδιο. Πάλι δική του ευθύνη. Όμως δεν μπορείτε να μας λέτε σε καμία των περιπτώσεων αν αυτά είναι θέματα ουσίας ή είναι θέματα λεκτικά. Είναι θέματα ουσίας, είναι σαφές. Δείχνει μια κατάσταση η οποία μας ανησυχεί, διότι η κυβέρνηση δεν μπορεί να αλλάζει ένα νόμο την επόμενη μέρα. Εδώ τώρα η τροποποίηση που κάνετε δεν είναι απλή αναδιατύπωση διαδικαστικού τύπου. Εδώ υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ζήτημα ουσίας. Όχι, δεν είναι. Χθες, κύριε Υπουργέ, έγινε μια διαδικασία, έγιναν ψηφοφορίες. Κάποιοι συνάδελφοι τοποθετήθηκαν αναλαμβάνοντας προσωπική ευθύνη. Κάποιοι συνάδελφοι στη συνέχεια καρατομήθηκαν από τα κόμματά τους. Και σήμερα έρχεστε και λέτε ότι δεν ισχύει η λέξη κύρωση, αλλά πλέον έχουμε συζήτηση και ενημέρωση. Και το εύλογο ερώτημα που τίθεται πλέον και πρέπει να απαντηθεί από εσάς με επάρκεια είναι, αφού ήταν ενημέρωση και συζήτηση, γιατί επακολούθησαν ψηφοφορίες αφού δεν επρόκειτο για κύρωση? Άρα λοιπόν το ζήτημα της πολιτικής ουσίας είναι το εξής. Ζητάτε υπευθυνότητα, ζητάτε από τα κόμματα της αντιπολιτεύσεως να προτάσουν το εθνικό συμφέρον και εσείς που είστε η κυβέρνηση που θα αναλάβει, που έχει αναλάβει να κάνει τους χειρισμούς αυτούς, μεταβάλλετε τα ουσιώδη της όλης συζήτησης από τη μια μέρα στην άλλη. Άρα λοιπόν πρέπει να απαντήσετε γιατί οδηγήσατε χθες στη Βουλή σε ψηφοφορίες. Ευχαριστώ πολύ. Χθες ψηφίσαμε ένα σχέδιο νόμου με συγκεκριμένα μέτρα βασισμένα πάνω σε ένα μνημόνιο με βάση τη χθεσινή συζήτηση επικυρώθηκαν τα μέτρα και το μνημόνιο. Δεν υπάρχει κανένα ζήτημα συνταγματικότητας. Σήμερα εγώ με τη χθεσινή εξουσιοδότηση υπογράφω την δυνατότητα εκταμίευσης και πρέπει να γίνει σήμερα αυτό και βεβαίως η Δανειακή Σύμβαση θα έρθει στη Βουλή και θα ψηφιστεί. Άρα λοιπόν είναι απολύτως ορθά όλα όσα έχουν γίνει. Αυτό το οποίο, η αλλαγή την οποία ζητήσαμε σήμερα είναι για να μην υπάρξει ασάφεια και καθυστέρηση στο αίτημα εκταμίευσης. Τίποτε άλλο πέρα από αυτό. Όποιος θέλει να δημιουργήσει ευρύτερο ζήτημα από αυτό μπορεί να το κάνει, αλλά δεν είναι και το θέμα μας. Ο κύριος Αμυρίδης έχει το λόγο. Όχι, με συγχωρείτε. Σας παρακαλώ. Σας Δευτερολογία, παρακαλώ. Στις δευτερολογίες σας είπα. Ποια δευτερολογία μας? Μόλις τελειώσει ο κύριος Αμυρίδης. Εδώ είναι πραξικόπημα γίνονται. Ο κύριος... Πραξικοπήματα. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. 3 λεπτά θα μιλήσει ο κύριος Αμυρίδης και μετά. 3 λεπτά το λόγο. Μα σας παρακαλώ κύριε Λαφαζάνη. Σεβαστείτε τον τελευταίο ομιλητή. Τον τελευταίο ομιλητή να σεβαστείτε και θα πάρετε το λόγο. Είπα στις δευτερολογίες σας. Τώρα, κύριε Πρόεδρε. Αυτό είπα. Στην δευτερολογία σας είπα. Παρακαλώ κύριε Αμυρίδη. Μετά την κυρία Διώτη. Είπα, ωραία, είναι και ο κύριος Αμυρίδης.
Δεν μπορείτε να φημώσετε την αντιπολίτευση. Δεν θα φημωθείτε, δεν μπορείτε να το ισχυριστείτε αυτό, κύριε Λαφαζάνη. Κύριε Λαφαζάνη, μην δημιουργείτε θέμα εκεί που δεν υπάρχει. Σε 3 λεπτά θα τελειώσω. Παρακαλώ, κύριε Αμυρίδη, έχετε το λόγο. Δεν μπορεί να γραφτεί άλλο στη δευτερολογία. Έχουμε συμφωνήσει. Παρακαλώ. Δεν είναι δυνατόν. Θα μιλήσει. Θα μιλήσετε, κύριε Λαφαζάνη, μετά τον κύριο Αμυρίδη. Παρακαλώ. Είναι εκπληκτική. Παρακαλώ, κύριε Αμυρίδη, έχετε το λόγο. Πρόεδρε, είναι εκπληκτικό. Έχει γραφτεί ο κύριος Αμυρίδης Τα 3 λεπτά. από 2 ώρες πριν. Τα 3 Παρακαλώ. λεπτά. Κύριε Αμυρίδη, έχετε το λόγο. Είστε άπεκτοι, ρε παιδί. Κύριε Αμυρίδη, Πρόεδρε, μιλήστε. προσπαθώ να μιλήσω. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Κηρύσσεται περιομένη συζήτηση επί της αρχής των άρθρων και του συνόλου του σχεδίου νόμου του Υπουργείου Οικονομικών. Επανακαθορισμός των επιδομάτων εορτών Χριστουγέννων και Πάσχα και του επιδόματος αδείας για τους συνταξιούχους και βοηθηματούχους του Δημοσίου. Και ρωτάτε το σώμα, γίνεται δεκτό το νομοσχέδιο επί της αρχής. Συνεπώς το νομοσχέδιο του Υπουργείου Οικονομικών, επανακαθορισμός των επιδομάτων εορτών Χριστουγέννων και Πάσχα και του επιδόματος αδείας για τους συνταξιούχους και βοηθηματούχους του Δημοσίου έγινε δεκτό επί της αρχής κατά πλειοψηφία. Ερωτάτε το σώμα, γίνεται δεκτό το άρθρο μόνο του νομοσχεδίου όπως οποιήθηκε από τον κύριο Υπουργό. Συνεπώς το άρθρο μόνο έγινε δεκτό όπως οποιήθηκε από τον κύριο Υπουργό κατά πλειοψηφία. Ερωτάτε το σώμα, γίνεται δεκτό το νομοσχέδιο του Υπουργείου Οικονομικών στο σύνολο. Το σώμα παρεδέχθη. Συνεπώς το νομοσχέδιο του Υπουργείου Οικονομικών, επανακαθορισμός των επιδομάτων εορτών Χριστουγέννων και Πάσχα και του επιδόματος αδείας για τους συνταξιούχους και βοηθηματούχους του Δημοσίου έγινε δεκτό καταρχήν κατά άρθρο και στο σύνολο κατά πλειοψηφία. Παρακαλώ το σώμα να εξοδοτήσει το Προεδρείο για την υπευθύνη του επικύρωση των πρακτικών της σημερινής συνεδρίασης ως προς την ψήφιση στο σύνολο του παραπάνω νομοσχεδίου. Η εξοδότηση παρεσχέθη. Έχουν διανεμηθεί τα πρακτικά της 5ης 22 Απριλίου 2010 και της Παρασκευής 23 Απριλίου 2010 και ρωτάει το σώμα αν τα επικυρώνει. Τα πρακτικά επικυρώθηκαν με τη συνένεση του σώματος. Λύεται η συνεδρίαση για τη Δευτέρα 10 Μαΐου 2010 και ώρα 6 μετά μεσημβρία με αντικείμενο εργασιών του σώματος. Κοινοβουλευτικό έλεγχο, συζήτηση επικαίρων ερωτήσεων, συζήτηση επερώτηση 15 βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας αρμοδιότητες του Υπουργείου Οικονομικών σχετικά με την ανάκληση της λειτουργίας των εταιρεών Commercial Value, ανώνυμη ασφαλιστική εταιρεία και ασφής πρόνοια ΕΓΑ και ασφής πρόνοια ΑΕΑΣ. Λύεται η συνεδρίαση.